να μιλήσουμε για μπάσκετ, γυναικείο μπάσκετ και για μια επιστροφή στην Α1 για την ομάδα των κοριτσιών, η οποία μετά από δύο χρόνια παρουσία στη δεύτερη κατηγορία επέστρεψε πλέον στην Α1 και επιστρέφει πανηγυρικά και με πολύ καλές εμφανίσεις. Θα μιλήσουμε με τον coach της ομάδας και έναν από τους αρχιτέκτονες αυτής της επιτυχίας, τον κύριο Ατακτίδη. Καλησπέρα από το Λίμπερο, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλησπέρα, καλά εσείς? Είμαστε καλά, να σας ευχηθούμε και ισανότερα, ακόμη καλύτερα για την επόμενη σεζόν και συγχαρητήρια φυσικά για την εύκολη τελικά χρονιά που είχατε φέτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άμα θέλετε μπορούμε να μιλάμε και στα αμερικάνικα για να αρχίσω να συνηθίζω λίγο την ιδέα με τις αμερικανίες του χρόνου. Α, ναι, κανένα πρόβλημα. πόσες ξένες μπορεί να έχει στην Α1 ο Άρης? Μπορούμε να έχουμε δύο ξένες. Δύο ξένες, μάλιστα. Δύο ξένες. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι εμείς δεν έχουμε βάλει από την αρχή, είχαμε κάνει ένα σχεδιασμό να συνηθούμε στα δικά μας τα παιδιά, τα νεαρά τα παιδιά, και με αυτό το σχεδιασμό θα προχωρήσουμε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά νεανικό το ρόστερ, έτσι δεν είναι? Δηλαδή τα περισσότερα τα κορίτσια είναι μικρής ηλικίας, τα λαντούχα βέβαια είναι η αλήθεια. Είναι μικρής ηλικίας, ναι. Είναι μικρής ηλικίας, αλλά αυτό είναι πολύ καλό, γιατί τις έχεις κάθε μέρα στην προπόνηση, απορροφάνε ό,τι τους λες και μπορείς να πλάσεις έτσι χαρακτήρες και ανθρώπους. Πείτε μου κάτι, κύριε Ατακτίδη, όταν ξεκινούσε η σεζόν φέτος, στο ξεκίνημά της, είχατε θέσει αυτό το στόχο, τον είχατε μέσα στους στόχους ή είχατε πει εντάξει ξεκινάμε και βλέπουμε? Όχι, ο σχεδιασμός ήταν ξεκάθαρα αυτά τα κορίτσια τα νεαρά σε ηλικία που έχουμε να αποκτήσουν εμπειρίες. Σε αυτά τα κορίτσια να προσθέσουμε κάποιες έμπειρες γυναίκες για να μπορέσουν ουσιαστικά να τις κρατάνε. Γιατί ξέρετε ότι οι μικρές ηλικίες έχουν κάποια σκαπανεβάσματα κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Σωστό. Και δώσαμε μεγαλύτερο βάρος στο να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα των νεανίδων και των κορασίδων. Ο στόχος του γυναικείου ήταν να πάρουμε μια θέση όσο δυνατόν καλύτερη από πέρσι, δηλαδή να βγούμε σε πόντι εξάδα, ας πούμε. Αυτό ήταν ο στόχος. Ναι. Πέρσι νομίζω οι νεανίδες πήραν τον τίτλο, έτσι δεν είναι, κάνω λάθος? Οι κορασίδες. Ναι. Άρα η δεξαμενή, δηλαδή μια δεξαμενή για αυτήν την ομάδα αποτέλεσε και αυτές οι ηλικίες αποτέλεσαν για την πρώτη ομάδα, έτσι δεν είναι? Πήρατε αρκετά παιδιά. Βεβαίως. Έτσι σχεδιάστηκε όλο αυτό το οικοδόμημα και σχεδιάστηκε έτσι από την αρχή. Βέβαια να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ναι, και αυτή τη στιγμή δεν θα μιλούσαμε άμα δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος. Είναι ο Άγγελος ο Πανταρτής, ο οποίος χάρη σε αυτόν αυτή τη στιγμή υπάρχει το γυναικείο μπάσκετ στον Άρη. Ναι. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι συνέχεια δίπλα μας και μας δίνει πραγματικά ό,τι χρειαζόμαστε. Δηλαδή από το καλοκαίρι ό,τι του ζητήσαμε μας το έκανε και είναι μέχρι και σήμερα μαζί μας. Αλλιώς δεν θα μιλούσαμε ειλικρινά για γυναικείο μπάσκετ στον Άρη. Καλά κάνετε και το αναφέρετε. Είναι αυτοί που τους ονομάζω εγώ αφανείς ήρωες, αλλά είναι αυτοί που κάνουν τελικά την περισσότερη δουλειά και χωρίς αυτούς τους ανθρώπους που τρέχουν νυχθημερών, που λύνουν προβλήματα, ματώνουν κιόλας, γιατί από ό,τι πληροφορηθήκαμε βοήθησε και οικονομικά για το τμήμα. Δεν θα μπορούσε ο Άρης να φτάσει εδώ που έφτασε. Όχι, δεν υπήρχε περίπτωση. Αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος, δεν υπήρχε περίπτωση να κάναμε τίποτα από όλα αυτά. Βέβαια, ξέρετε πολύ καλά, κύριε Ατακτίδη, τα πράγματα στον αεραστέχνη είναι πολύ δύσκολα οικονομικά. Δεν μπορείτε να περιμένετε και πολλά όσον αφορά το οικονομικό σκέλος, νομίζω, από τον αεραστέχνη. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει κάποιος άνθρωπος να στηρίζει οικονομικά, αλλά δεν ξέρω τώρα για τα δεδομένα της Α1 αν αρκεί αυτό. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι στη σκέψη του κ. Πανταζή. Ξέρουμε ότι στηρίζει όλο αυτό το οποίο έχουμε κάνει και ξέρουμε ότι στην Α1 θα μας πιστεύει και στην Α1 θα τον έχουμε δίπλα μας. Σίγουρα υπάρχουν δυσκολίες στον αεραστέχνη, πράγματι, αλλά από ό,τι γνωρίζω εκεί, και ότι και εκεί προσπαθούν οι άνθρωποι να μπορέσουν να σχηματίσουν ό,τι μπορούν. Από ό,τι καταλαβαίνω, για την επόμενη σεζόν θα στηριχθείτε σε ένα κορμό από φέτος, σε παίκτερες δηλαδή, οι οποίες πήραν και κάποιες εμπειρίες σημαντικές από τη φετινή σεζόν και θα προσπαθήσετε να προσθέσετε και κάποιες ξένες ή και κάποιες αθλήτρες με εμπειρία για να βοηθήσουν σε ένα διαφορετικό πρωτάθλημα όπως είναι της Α1. Ναι, είναι εντελώς διαφορετικό το πρωτάθλημα της Α1 από την Α2. Είναι πολύ πιο δυνατό, υπάρχουν περισσότερες ταχύτητες, περισσότερη δύναμη. Αλλά σας είπα ότι δεν αλλάζουμε κάποιο το σχεδιασμό μας. Δηλαδή αυτές οι μικρές, οι οποίες και οι μεγάλες φυσικά εννοώ, γιατί ήταν πολύ σημαντική η βοήθειά τους. Σε αυτή την ομάδα, μακάρι να μείνει η ίδια ομάδα και του χρόνου και να προσθέσουμε σε κάποιες τρύπες που θα δημιουργηθούν, να προσθέσουμε κάποια κορίτσια που θα μας βοηθήσουν ακόμα παραπάνω. Σε ποιες έτσι παίκτρες στηρίχθηκε φέτος το πλάνο, ποιες τράβηξαν το κουπί που λέμε? Οι αδερφές Τσινέκε ήταν νομίζω από αυτές που ξεχώρισαν. Δεν ξέρω αν εσείς ως προπονητής θέλετε να πείτε ή θέλετε να το αφήσετε συνολικά, ότι όλη η ομάδα ήταν αυτή που κατάφερε την άνοδο.
το μυστικό αυτής της ομάδας ήταν ότι και η 12η παίχτρια μπορούσε να μπει μέσα και να βοηθήσει. Ναι. Και μπορώ να πω ότι αυτό ήταν το μυστικό. Το μυστικό, δηλαδή αυτό μας έδωσε στο να είμαστε αυτή τη στιγμή αίτητοι και να έχουμε ανέβει. Mm-hmm. Γιατί διεκδικούσαμε όλα τα παιχνίδια στη ταχύτητα, στον ευθυδιασμό και στην άμυνα. Ναι. Με αποτέλεσμα και οι 12 παίχτες να χρειάζονται και να μπαίνουν και να βοηθάνε. Mm-hmm. Οπότε δεν υπάρχει κάποιος, δηλαδή όλες δώσανε και την ψυχή τους ειλικρινά, όλες είναι ταλαντούχες. Mm-hmm. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχει ξεχωρίσει κάποια. Και άμα θα δείτε και mm-hmm. τον πίνακα των σκόρες mm-hmm. στις Α2, δεν υπάρχει κάποια παίχτρια που είναι μέσα στους πρώτες σκόρες. Mm-hmm. Γιατί είχαμε πλουραλισμό και όλες βοηθούσαν σε όλα τα κομμάτια. Mm-hmm. Και ήταν αυτό που μας έκανε να έχουμε τη διαφορά σχέση με τις άλλες ομάδες. Το γεγονός ότι υπήρξαν και αρκετές παίκτες σε νεαρής ηλικίας βοήθησε στο να έχει η ομάδα και μεγαλύτερη ενέργεια, να είναι πιο αθλητική, να παίζει καλύτερη άμυνα, πιο πιεστική άμυνα ενδεχομένως. Αυτό το οφείλουμε στο γυμναστή μας, να σας πω την αλήθεια, στον Αρνίδη το Δάνη, mm-hmm. Που τις έκανε προπόνηση και τις έκανε να τρέχουν πάνω κάτω. Mm-hmm. Σίγουρα και η ηλικία παίζει ρόλο, αλλά και τις μεγάλες μου, αν βλέπατε, mm. δεν θα βλέπατε κάποια διαφορά ότι πηγαίνανε λίγο λιγότερο, ναι. ότι τρέχανε λιγότερο, ας πούμε, ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μάλιστα. Και πόσα μάτς, νομίζω 3 μάτς απομένουν μέχρι το τέλος της σεζόν πλέον. Έχουν απομένουν 3 μάτς. Mm. Στόχος το αίτητο θέλουμε... προφανώς, το αίτητο. Στόχος είναι το αίτητο, ναι, φυσικά εδώ που έχουμε φτάσει πια εννοείται. Και η πρώτη θέση βέβαια για να πάμε με το κύπελλο. Θέλουμε μία νίκη ουσιαστικά για να βγούμε και πρώτη μαθηματικά. Με μία νίκη και μαθηματικά η ομάδα, νομίζω ότι θα την πετύχετε. Δεν θα είναι δύσκολο. Εσάς προπονητικά πλέον ποιες είναι οι βλέψεις σας? Είναι συνυφασμένες με αυτή την ομάδα? Φαντάζομαι πως μετά από τέτοια επιτυχία το λογικότερο θα είναι να συνεχίσετε και την επόμενη σεζόν. Θα είναι πραγματικά ευχής έργο να μπορέσω να συνεχίσω στην ομάδα. Είναι κάποιες συζητήσεις, μακάρι να με θέλουν και οι ίδιοι το τέλος της χρονιάς, δεν έχουμε κάποια συζήτηση για τον χρόνο. και νομίζω δεν θα κάνουμε ακόμα συζήτηση, γιατί υπάρχει το πρωτάθλημα των Ιωαννίδων που θέλουμε να δώσουμε βάρος μεγάλο και θέλουμε να πάμε να χτυπήσουμε το πρωτάθλημα και εκεί. Μακάρι πραγματικά να μπορέσουμε να συνεχίσουμε σε αυτήν την ομάδα, γιατί υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τη στηρίζουν πάρα πολύ. Και η δυναμική του Άρη καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και για κάποιο προπονητή το να δουλεύει σε τέτοια ομάδα είναι νομίζω ότι καλύτερο. Ναι. Πάντως η αλήθεια είναι, κύριε Τακτήτη, ότι φέτος στο κομμάτι του ερασιτέχνη οι γυναίκες είναι αυτές που έβαλαν τα γυαλιά στους άντρες. Και του γυναικείου βόλε και του γυναικείου μπάσκετ, δεν είναι. Σε αντίθεση με κάποια αντρικά τμήματα. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Να ευχηθώ να ολοκληρωθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η φετινή σεζόν, αυτή η εκπληκτική φετινή σεζόν, με 19 στα 19 μέχρι στιγμής. Υπάρχουν 3 παιχνίδια, να τα πάρετε και αυτά, να εξασφαλίσετε και μαθηματικά, να παραμείνετε και του χρόνου στην ομάδα. Και βέβαια, εντάξει, είναι ένα διαφορετικό πρωτάθλημα του χρόνου. Αλλά υπάρχει μια μαγιά, νομίζω. Υπάρχει ένα κορμό. Δεν ξέρω από τον κόσμο, είχατε συμπαράσταση στα παιχνίδια, βοήθησε ο κόσμο, ήταν στο πλευρό σα. Κοιτάξτε, στα περισσότερα παιχνίδια δεν υπήρχε κόσμος, να σας πω την αλήθεια. Κακός βέβαια, γιατί ειλικρινά, άμα θα έρχονται να δείτε την ομάδα, θα βλέπατε μπάσκετ. Δεν θα πούνε στα μάτια σας. Θα βλέπατε μπάσκετ. Τα κορίτσια παίξαν μπάσκετ. Δεν είχαν σε κάτι να δουλέψουν από τους άντρες. Και αυτό σας το λέω ειλικρινά. Στο μοναδικό παιχνίδι που είχαμε κόσμο και πάρα πολύ κόσμο, είναι η αλήθεια, είναι στη Δράμα μέσα όταν παίξαμε, που ήταν πάρα πολύ οργανωμένοι και υπήρχε μια τρομερή ατμόσφαιρα. Και το ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ. Μάλιστα. Του χρόνου. Μακάρι στην Α1. Ναι, θα είναι και πιο εμπορική αντίπαλη, φαντάζομαι. Έτσι, ναι, σίγουρα. Μακάρι. Γιατί τους περιμένουμε ακόμα και στο τελευταίο μάτι εντός έδρας που έχουμε. Πότε θα γίνει η φιέστα? Η φιέστα πότε είναι, για να ξέρει ο κόσμος? Είναι ο πρώτος στις 3 Απριλίου. Mm-hmm. Στο παλέ στις 12 η ώρα. Mm-hmm. Ας έρθει ο κόσμος, γιατί πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ καλό και θα δουν κάτι πολύ καλό. Και θα... Με ποιον παίζει η ομάδα? Με τη Δράμα. Τους ήταν Δράμας. Ωραία, λοιπόν, να το ξέρει ο κόσμος, να το σημειώσει το ημερολόγιο του. Εγκαίρως μας το λέτε και καλά κάνετε. 3 Απριλίου, λοιπόν, 12 ώρα το μεσημέρι, Κυριακή, έτσι δεν είναι? Κυριακή, ναι, ναι. Κυριακή θα γίνει φιέστα. Τα κορίτσια το αξίζουν, ένα χειροκρότημα, μια ζεστασιά, ένα μπράβο. Έχουν κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια και το αξίζουν, πραγματικά το αξίζουν. Ωραία. Θα είμαστε εκεί να το καλύψουμε φυσικά και για να ενισχύσουμε και εμείς την προσπάθεια. Πείτε το ό,τι θέλετε. Πολύ μεγάλη μας χαρά. Απλά θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ δύο ανθρώπους οι οποίοι ήταν πραγματικά δίπλα μου όλη τη χρονιά, τον Σίμω του Μαρβάκη και τον Μιλιαρά τον Γιώργο. Είναι οι συνάδελφοί μου προπονητικά που είμαστε μαζί. Οι οποίοι περάσαν αρκετά, δηλαδή πάρα πολλές συζητήσεις κάθε μέρα από το καλοκαίρι να σχεδιάσουμε, να οργανώσουμε και πραγματικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ήταν δίπλα μου και
κάναμε πάρα πολύ καλές συζητήσεις και εύχομαι αυτό να συνεχιστεί και του χρόνου, γιατί θα είναι πιο καλές οι συζητήσεις, ας πούμε, για την Α1. Ναι, από ό,τι καταλαβαίνω είναι προϊόν όλο αυτό που συνέβη φέτος ομαδικής δουλειάς. Ακριβώς, αυτό που είπατε. Αυτό ακριβώς. Και πάλι συγχαρητήρια, κύριε Τακτίδη, και του χρόνου ακόμη καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.